Σήμερα θα μιλήσουμε για τη μορφοποίηση χαρακτήρων. Θα επιλέξουμε τον τύπο αλλά και το μέγεθος της γραμματοσυράς. Στην ενότητα αυτή λοιπόν θα μάθουμε τι είναι η γραμματοσυρά, πώς να εφαρμόζουμε διαφορετικούς τύπους γραμματοσυράς και πώς να αλλάζουμε το μέγεθος της γραμματοσυράς μας. Για να ξεκινήσεις, κάνε κλικ στο κουμπί έναρξη. Κάθε έγγραφο περιέχει ένα κείμενο. Για να τονίσουμε κάποια σημεία του κειμένου, χρησιμοποιούμε διαφορετικό τύπο γραμματοσυράς. Τι είναι η γραμματοσυρά? Γραμματοσυρά ονομάζουμε τη μορφή των γραμμάτων που χρησιμοποιούμε για το κείμενό μας. Στην εφαρμογή επεξεργασίας κειμένου υπάρχει διαθέσιμος ένας μεγάλος αριθμός τύπων και μεγεθών γραμματοσυράς που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Οι σημαντικότερες μορφοποίησεις χαρακτήρων γίνονται από την ομάδα εντολών γραμματοσυρά της καρτέλας κεντρική. Για να δούμε τις διαθέσιμες γραμματοσυρές, κάνουμε κλικ στο βέλος της αναδιπλούμενης λίστας «Γραμματοσυρά». Από τη λίστα με τις γραμματοσυρές που εμφανίζεται, κάνουμε κλικ στο όνομα της γραμματοσυράς που θέλουμε να εφαρμόσουμε. Εάν η γραμματοσυρά δεν εμφανίζεται στη λίστα, τότε την αναζητούμε χρησιμοποιώντας τα βελάκια ή την μπάρα κύλησης. Το μέγεθος της γραμματοσυράς ορίζεται σε στιγμές. Το μέγεθος 10 στιγμών αντιστοιχεί περίπου σε 3,5 χιλιοστά. Για να αλλάξουμε το μέγεθος της γραμματοσυράς, κάνουμε κλικ στο βέλος της αναδιπλούμενης λίστας «Μέγεθος γραμματοσυράς». Από τη λίστα με τα μεγέθη που εμφανίζεται, κάνουμε κλικ στο μέγεθος της γραμματοσυράς που θέλουμε να εφαρμόσουμε. Ας δούμε τώρα βήμα προς βήμα τη διαδικασία αλλαγής του τύπου μιας γραμματοσυράς αλλά και του μεγέθους της. Πρόκειται να αλλάξουμε τον τύπο της γραμματοσυράς αλλά και το μέγεθος των χαρακτήρων της πρότασης. Τι είναι η γραμματοσυρά? Αρχικά επιλέγουμε το κείμενο στο οποίο θέλουμε να εφαρμόσουμε άλλη γραμματοσυρά και μέγεθος χαρακτήρων. Στα πλαίσια ελέγχου γραμματοσυρά και μέγεθος γραμματοσυράς παρατηρούμε τον τύπο της γραμματοσυράς αλλά και το μέγεθος των χαρακτήρων του επιλεγμένου κειμένου. Κάνουμε κλικ στο βέλος της αναδιπλούμενης λίστας «Γραμματοσυρά». Από τη λίστα με τις γραμματοσυρές που εμφανίζεται, τοποθετούμε το δείκτη του ποντικού στη γραμματοσυρά Arial Black. Παρατηρούμε ότι όταν ο δείκτης του ποντικού βρίσκεται πάνω στο όνομα της γραμματοσυράς, τότε το επιλεγμένο κείμενο παίρνει το συγκεκριμένο τύπο γραμματοσυράς. Κάνουμε κλικ στη γραμματοσυρά Arial Black. Η γραμματοσυρά πήρε τη μορφή που θέλουμε. Έχοντας επιλεγμένο το κείμενο, μπορούμε να αλλάξουμε και το μέγεθος των χαρακτήρων του. Κάνουμε κλικ λοιπόν στο βέλος της αναδιπλούμενης λίστας «Μέγεθος γραμματοσυράς». Από τη λίστα με τα μεγέθη που εμφανίζεται, τοποθετούμε το δείκτη του ποντικού στο μέγεθος 14. Παρατηρούμε ότι όταν ο δείκτης του ποντικού βρίσκεται πάνω σε ένα μέγεθος, τότε το επιλεγμένο κείμενο παίρνει το συγκεκριμένο μέγεθος γραμματοσυράς. Κάνουμε κλικ στο μέγεθος γραμματοσυράς 14. Εναλλακτικά μπορούμε να πληκτρολογήσουμε το μέγεθος των στιγμών που επιθυμούμε. Κάνουμε κλικ στο πλαίσιο ελέγχου μέγεθος γραμματοσυράς, οπότε επιλέγεται η τρέχουσα τιμή. Πληκτρολογούμε την τιμή των στιγμών που θέλουμε. Εδώ πληκτρολογούμε την τιμή 13. Μετά κάνουμε κλικ στο πλήκτρο Enter. Το μέγεθος των χαρακτήρων της γραμματοσυράς
άλλαξε σε 13. Για να συνεχίσεις, κάνε κλικ στο κουμπί συνέχεια. Για να ξαναδείς τη διαδικασία, κάνε κλικ στο κουμπί επανάληψη. Ας επαναλάβουμε μαζί τη διαδικασία, αλλάζοντας τον τύπο της γραμματοσυράς και το μέγεθος της λέξης γραμματοσυρά. Κάνε διπλό κλικ πάνω στη λέξη γραμματοσυρά για να την επιλέξεις. Κάνε κλικ στο βέλος της αναδιπλούμενης λίστας γραμματοσυρά. Κάνε κλικ στη γραμματοσυρά Verdana. Εφόσον έχουμε επιλεγμένη τη λέξη, ας αλλάξουμε και το μέγεθος των χαρακτήρων της. Κάνε κλικ στο βέλος της αναδιπλούμενης λίστας μέγεθος γραμματοσυράς. Κάνε κλικ στο μέγεθος γραμματοσυράς 12. Το μέγεθος της γραμματοσυράς άλλαξε. Εξάλλου, μπορούμε να αυξήσουμε το μέγεθος της γραμματοσυράς ή να το μειώσουμε κάνοντας κλικ στα κουμπιά μεγέθυνση γραμματοσυράς και σμίκρινση γραμματοσυράς αντίστοιχα. Αν κάνουμε μία φορά κλικ στο κουμπί μεγέθυνση γραμματοσυράς, το μέγεθος της γραμματοσυράς αλλάζει σε 14. Αν κάνουμε άλλη μία φορά κλικ στο κουμπί μεγέθυνση γραμματοσυράς, το μέγεθος της γραμματοσυράς αλλάζει σε 16. Αν κάνουμε μία φορά κλικ στο κουμπί σμίκρινση γραμματοσυράς, το μέγεθος της γραμματοσυράς αλλάζει πάλι σε 14. Για να δούμε τι καταλάβαμε. Στην ενότητα αυτή μάθαμε τι είναι η γραμματοσυρά, πώς να εφαρμόζουμε διαφορετικούς τύπους γραμματοσυράς και πώς να εφαρμόζουμε διαφορετικά μεγέθη γραμματοσυράς. Πέρασε το δείκτη του ποντικού σου πάνω από κάθε πρόταση για να θυμηθείς.